Σε καλά, το άγχος περίσσευε σε εμάς, ο κόσμος χωρίς να θέλει μας πίεζε. Φυσιολογικά οι Τρικαλινοί μπήκαν καλύτερα, ξεκίνησαν με 2 εύστοχα τρίποντα. Εμείς είχαμε πολλές λάθος επιλογές και βρεθήκαμε στο πρώτο δεκάλεπτο να χάνουμε. Μετά το πρώτο δεκάλεπτο είπαμε να παίξουμε καλύτερη άμυνα, τα καταφέραμε και με ένα 12-0 καταφέραμε και βρεθήκαμε στο σκορ, στο ημίχρονο να είμαστε από πάνω. Αυτό μας έλυσε τα πόδια και τα χέρια και με τη βοήθεια του φανταστικού εκείνη της μέρας και μπορώ να πω σε όλο το δεύτερο γύρο του κόσμου που ήταν συνταρακτικός, καταφέραμε και κερδίσαμε πολύ εύκολα, θα ήθελα να πω. Ήμασταν πλέον πρωταθλητές. Ένα ξέφρενο πανηγύρι ξεκίνησε στην Σιάτιστα αμέσως μόλις το ταμπλό του κλειστού της πόλης έγραψε το τελικό 82-75 με τα Τρίκαλα. Και ήταν ένα πανηγύρι για το οποίο όλοι περίμεναν χρόνια τώρα να το ζήσουν, αφού πάντα κάτι στράβωνε και η άνοδος δεν ερχόταν. Επιτέλους, εκείνη τη χρονιά το όνειρο έγινε πράξη και η ομάδα του Νίκου Παπαδόπουλου στέφθηκε πανάξια πρωταθλήτρια, καθαρίζοντας μέσα σε 15 μέρες το πρωτάθλημα, αφού κέρδισε τους άλλους 2 μνηστήρες του τίτλου, Νίκη Βόλου και Τρίκαλα, διατηρώντας το αίτητο στην έδρα της. Και πώς να μην το διατηρήσει μέσα σε αυτή την φανταστική ατμόσφαιρα που επικρατούσε από ένα κοινό που ήταν ικανό να παρασύρει σε ξέφρενους ρυθμούς στην ομάδα. Και όταν ακούστηκε η κόρνα της γραμματείας, αυτό που έγινε είναι αδύνατο να περιγραφεί. Οι σαμπάνιες άνοιξαν, τα πουρα άναψαν, όλοι έγιναν ένα κουβάρι. Για την ιστορία, Σιάσιος 25, Γλιάνας 15, Ρέπας 10, Λιάτσικας 8, Χιόνος 17, Ματούλας 3, Αθανασιάδης 2, Τσουμάνας 3. Συμμετοχή Γράβας, Τζακόπουλος, Μαλιούρας, Μουστάκας. Στο μάτς με τα Τρίκαλα ευωδόθηκε μια προσπάθεια πολλών ετών και η ομάδα που αν και είχε ξεκινήσει με χαμηλό μπάτζετ και σεμνά στην αρχή και με χαμηλούς στόχους, στο τέλος πέτυχε την προσπάθειά της σε αυτό το μάτς και πιστεύω ήταν το αποκορύφωμα της ιστορίας του γυμναστικού. Όλοι βεβαίως ξέρουμε ότι ο κόσμος της Σιάτιστας φημίζεται για την αγνότητά του και για την περηφάνεια του. Ξέρουμε επίσης ότι αυτήν η ομάδα μας έκανε περήφανος όσο καμία άλλη. Μας έκανε να αγαπήσουμε το μπάσκετ, γιατί πραγματικά η πόλη της Σιάτιστας αγαπάει το μπάσκετ, και μας έκανε από μικρά παιδιά να τρέχουμε σε κάθε γωνιά της Δυτικής Μακεδονίας αρχικά, αργότερα σε κάθε γωνιά και της Κεντρικής Μακεδονίας, στη Θεσσαλία. Πηγαίναμε παντού, δείχναμε ποιοι είμαστε, πιστεύαμε σε αυτή την ομάδα, πιστεύαμε σε αυτά τα παιδιά. Ήμασταν περισσότερο μια οικογένεια και όπως όλες οι υγιείς οικογένειες είχαμε αγάπη ο ένας για τον άλλον. Στο παλιό το κλειστό δημιουργούσαμε καταπληκτική ατμόσφαιρα. Αν σκεφτείς ότι είχαμε 5 χρόνια αίτητη, αυτό τα λέει από μόνο του όλα. Και το όνειρο κάθε Σιατιστινού, από τη στιγμή που η ομάδα ανέβηκε στην ΓΑΜΑ Εθνική και βλέπαμε ότι μπορεί, ήταν να πάει στη Β, γιατί ακόμη και στην Α2. Έτσι το όνειρο έγινε πραγματικότητα και πήραμε την άνοδο, το εισιτήριο της ανόδου με εκείνη την νίκη στα Τρίκαλα, και όλοι οι Σιατιστινοί παραλυρούσανε, όλη η Δυτική Μακεδονία γιόρταζε, πιστεύω, και κάναμε αυτή την πόλη γνωστή σε όλη την Ελλάδα μέσα από το μπάσκετ της και μέσα από το Γυμναστικό Σύλλογο Σιάτιστας. Ξεκινάμε από την πιο μεγάλη στιγμή του Γυμναστικού Συλλόγου Σιάτιστας, η οποία ήταν η άνοδος στη Β' Εθνική κατηγορία. Βέβαια, για μια ομάδα η οποία είναι σε μια επαρχιακή πόλη η οποία έχει γύρω στους 7.000 κατοίκους, η άνοδος σε αυτή την κατηγορία ήταν ένα κατόρθωμα, μπορώ να πω, γιατί σπάνια ομάδες, επαρχιακές ομάδες και δι μικρών κομμοπόλων φτάνουν σε αυτό το σημείο. Ο κύριος
οικονομικός συμπαραστάτης ήταν ο Μάρκος ο Παπαγεωργίου, και το λέω βέβαια είναι τιμή του, και αν δεν ήταν αυτός η ομάδα δεν θα μπορούσε να προχωρήσει. Μέσα στη διοίκηση μπορώ να πω ότι συμμετέχουμε τουλάχιστον για περίπου 10-15 χρόνια, ορισμένοι βασικοί στη διοίκηση και ορισμένοι κατά χρονικές περιόδους αλλάζουν και μπαίνουν νέοι, φεύγουν οι παλιοί. Πριν μάλλον βγούμε στη Β' Εθνική, τη χρονιά εκείνη που κάναμε αυτό τον άθλο για μένα, είχαμε τα προηγούμενα χρόνια στηριζόμαστε στις μεταγραφές. Είχαμε τα δικά μας τα παιδιά, αλλά κάπου είχαμε κολλήσει να φέρουμε ξένους παίκτες, να φέρουμε φίρμες για να βγούμε. Δεν το καταφέρναμε. Καταφέραμε, πήγαμε, μαζέψαμε τα παιδιά που είχαν φύγει από το γυμναστικό και παίζαν σε μικρές ομάδες, τους φέραμε πίσω, ενώ όλοι λέγανε ότι η ομάδα θα πέσει από τη Γάμα Εθνική, εμείς λέγαμε η ομάδα θα μείνει. Πήγαμε για την παραμονή βασικά. Και ένα βράδυ στην προπόνηση δώσαμε τα χέρια και λέμε παιδιά Β' Εθνική. Κοιταχτήκαν, δώσαν τα χέρια και έγινε αυτή η λαμπρή πορεία που έγινε. Το αποτέλεσμα δεν είναι μόνο που βγήκαμε Β' Εθνική. Έγινε το κλειστό γυμναστήριο. Είναι στιγμές που δεν θα ξεχάσω, όπως δεν θα ξεχάσω και τους πανηγυρισμούς μετά το τελευταίο μάτς με την Κοζάνη, όταν γυρνούσαμε. Είχε βγει όλη η Σιάτιστα στο δρόμο, πανηγύρια, πάνω κάτω, στιγμές αξέχαστες. Εμένα αυτό θα μου μείνει, γιατί την πορεία της ομάδας την έζησα από την κερκίδα. Καλοκαίρι του 2001. Μετά τους πανηγυρισμούς ήρθε η ώρα της οργάνωσης. Σύσσωμη η διοίκηση προσπαθεί να χτίσει μια δυνατή ομάδα που να μπορέσει να παλέψει σε μια δυνατή αλλά και άγνωστη σε όλους κατηγορία, την Β' Εθνική. Προπονητής της ομάδας συνεχίζει ο Νίκος Παπαδόπουλος και γίνονται και μεταγραφές. Μπαταούλας Μάρκος, Δημητριάδης Τάσος, Κακλαμάνος Νίκος και Χαριτόπουλος Δημήτρης έρχονται να βοηθήσουν τους αθλητές που αγωνιζόταν την προηγούμενη χρονιά στην ομάδα. Η ομάδα ανέλπιστα έμεινε άνετα στην κατηγορία. Η πολιτεία, υποκινούμενη από τις πολλές επιτυχίες του συλλόγου, χτίζει στη Σιάτιστα ένα καινούριο κλειστό γυμναστήριο. Still recall my name and the month it all began. Will you release me with a kiss? Το καλοκαίρι του 2002 αναλαμβάνει την προεδρία του συλλόγου ο Δημήτρης Μπεΐνης. Γίνονται μεταγραφές, αλλά δυστυχώς τα πράγματα δεν πάνε καλά. Το χειμώνα η ομάδα είναι με την πλάτη στον τοίχο και απειλείται για πρώτη φορά στην ιστορία της σε πτώση σε κατώτερη κατηγορία. Η διοίκηση λύει τη συνεργασία της με τον Νίκο Παπαδόπουλο και προσλαμβάνει τον Δημήτρη Τσολάκη. Όλοι υπερβάλλουν αυτό. Όλοι αγωνιούν. Την τελευταία αγωνιστική η ομάδα παραμένει στην κατηγορία μπροστά στα έκπληκτα μάτια όλου του μπασκετικού κόσμου. Η Β' Εθνική ήταν μια μεγάλη πρόκληση για όλους εμάς, για το Συμβούλιο που υπήρχε στο Γυμναστικό Σύλλογο. Έρχεται η δεύτερη χρονιά, αναλαμβάνω εγώ πρόεδρος στο Γυμναστικό Σύλλογο. Ήταν μια μεγάλη τιμή η θέση του Προέδρου σε μια μεγάλη κατηγορία στη Β' Εθνική. Μπορώ να πω ότι ήταν μια βαριά θέση για μένα. Αναλάβανα ένα σύλλογο με μεγάλη ιστορία, μια πρόκληση μπορούσα να πω, με καλούς παίκτες, με καλό προπονητή και με έναν υπέροχο κόσμο. Ξεκίνησε καλά, με καινούριες μεταγραφές, τον Νίκο τον Παπαδόπουλο για δεύτερη χρονιά στο τιμόνι της ομάδος. Ξεκινούσαμε σε ένα καινούριο γήπεδο. Προοπτική η ομάδα να πάει καλά στη Β' Εθνική για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά, όπως πήγε και την πρώτη. Να κάνει ένα καλό πρωτάθλημα και να συνεχίσουμε στη Β' Εθνική κατηγορία. Αλλάζουμε προπονητή στα μέσα της περίοδου, φεύγει ο κύριος Παπαδόπουλος, έρχεται ένα μεγάλο όνομα για τη Β' Εθνική, ο Δημήτρης Τσολάκης. Η ομάδα πάει καλά. Είναι μεγάλη τιμή για μένα και μεγάλη χαρά που
προσπαθώ να πετύχω σε αυτήν την ομάδα. Το Φεβρουάριο του 2003